γέρο, έχεις φτερά. Τι φτερά? Ζόρικα, φρικαριστά και χεμεταλλάδικα. Τι θα κάνεις? Να τα φορέσω, εντάξει, την έχω δει πουλή και έτσι. Δηλαδή? Δεν την βάζει μικρός γιος, εντάξει. Θέλω αέρα, θέλω πτήση και έτσι. Γκαζώνω γερό και μηχανή πετάει. Ακούω hip hop και μ' απογειώνει. Και ένα παιδί, εντάξει, το βγάλω κι έτσι. Μου είπε πως θα μου δώσει κάτι, θα με κάνει να πετάξω πιο ψηλά. Που θα σε στείλει για πάντα χαμηλά εννοείς. Όχι, πιο χαμηλά. Πιο χαμηλά. Και από το χώμα. Όχι αγώνα. Δεν σου χρειάζεται τέτοια φτερά. Ποτέ μην δοκιμάσεις να πετάξεις έτσι. Ξέρω. Κάτι σε πνίγει. Δεν είναι κόσμος να σ' αρέσει αυτός. Έτσι εμείς οι γκέι τον έκαναμε. Αλλά όχι και να θες να πετάξεις μια για πάντα στον άλλο κόσμο. Θες φτερά. Μέσα σου τα. Πέτα με τα φτερά της νιώτης σου πάνω της παγίδας που στείλει. Πέτα με τα φτερά κάποιας ιδέας. Ένα ιδανικό φόρο όμως, όποιον να είναι. Και έπειτα, ονειρεύσου. Πώς θα τον ήθελες τον κόσμο για να ζήσεις. Πίστεψε στα όνειρά σου. Να τα φτερά σου. Μην χάσεις από τα μάτια το όραμά σου. Τώρα, ξεκίνα να το πραγματοποιήσεις. Όχι μόνος. Πρέπει και τους φίλους όλους να φωνάξεις. Εμπρός παιδιά, πετάξτε πάλι με τα φτερά στις τρυφερείς σας δύναμες. Προσέξτε όμως το σκουλίκι της παρακμής. Μην πάθετε ότι πάθουμε κι εμείς. Ποιος είναι ο πιστέτερος? Εγώ με το συμπάθειο. Εσύ είσαι που μοιράζεις φτερά και πούπουλα. Και καρπάζιες καμιά φορά. Τι είναι καλέ? Σε βρίσκω κάπως λαϊκό. Μα τι είναι εκείνη? Άντε, δώσ' μου φτερά. Χρυσά μου, δεν τη βιάζομαι. Τι να τα κάνεις, αν δεν επιτρέπετε.
Καλά για να πετάξω, τους ουρανούς να προσεγγίσω, σαν σύννεφα να πλατσουρίσω, έμπνευση από τους εφαίρες να τριγίσω και την θολούρα της ομίχλης του ουρανού που δεν αντέχει να την κάνω. Μάτια να θαμπώσω του κοινού. Α, είσαι καλλιτέχνη. Πολύ πρωτοποριακή, πρωτομοντέρνα και ανικονική. Η τέχνη για την τέχνη. Όχι για τους πολλούς, κάνω ποιότητα για λίγους και καλούς. Και αφού μονάχα λίγοι θα πούνονται από τη θολούρα σου, πώς θα τα βγάλεις πέρα, πώς θα ζήσεις? Παίρνω επιχορηγήσεις. Δώσ' μου λοιπόν φτερά καλέ, μη με καθυστερείς. Πόσα θες? Πολλά, πολλά. Θα βάλω μπρος, θα βάλω πίσω, στα χέρια μου, στα πόδια, στα μαλλιά. Κι όλο μου το κορμί φτερά θα το γεμίσω. Να κυλιστώ μες του ουρανού την αγκαλιά. Και έτσι ξαφνικά... Να! Τα φτερά μου ζήτησε! Η έμπνευση! Τίποτα! Είναι από τη θολούρα της μεταμοντέρνας τέχνης. Αλήθεια! Δηλαδή, τώρα θα πετάξω! Ναι, ναι, θα σε πετάξουμε έτσι! Γέμισε ο κόσμος τρελούς! Πού λέμε έτερος? Εγώ είμαι, τι θες? Θέλω φτερά! Ως έτσι! Και εσύ φτερά θες! Δεν άκουσες, φτερά! Πολλά φτερά! Και τι να τα κάνεις? Λόγω επαγγέλματος. Από ψηλά θα βλέπω και πιο καλά. Και ύστερα σαν πουλάκι θα τα κανονίζω εγώ. Από ό,τι βλέπω, θα καταγγείλεις κλέφτη στην αστυνομία. Εφόσον δεν είναι συνεργάσιμοι, Καρφί. Δηλαδή, σου εξηγήσω. Είσαι ας πούμε κλέφτης. εγώ, για πρόσεχε λίγο τα λόγια σου. Ξέρεις πως είμαι εγώ. Άντε, κλέφτης. Ας πούμε, λάδωσες τον τάδε υπουργό και φάγες το ξένο καλαμπόκι. Λάθος. Κανένα υπουργό δεν λάδωσα και δεν έφαγα κανένα καλαμπόκι. Γι' αυτό δεν έχω και δεύτερο φράκι να λάψω. Εντάξει ρε κύριος. Όχι εσύ ένας. Λάδωσε τον τάδε υπουργό και φάγε το ξένο καλαμπόκι. Κότα ήτανε. Και εγώ τον πήρα μάτια σου. Με τα φτερά που θα μου δώσεις εσύ. Και το καταγγέλνω στην αστυνομία. Μη βιάζεσαι. Πάω στον ίδιο τον κομπιναδόρο και του λέω. Πόσο καλαμπόκι έφαγες? 10 καράβια μάγια σου. Ή μου δίνεις το ένα ή τα μάτυρα όλα στο σεγγελέα. Μάγια μου, καταλαβού. Και παρακαταλαβού. Δώσ' μου φτεράκι το λοιπόν. Πόσα θες κι εσύ? Βάλε πολλά. Πολλά. Να είναι γερά, Γεράει. Ναι και γρήγορα. Σ' αρέσει αυτό? Τι είναι αυτό? Φτερόπαλο. Έλα. Πάει να χάσει. Πω, τι έπαθε ο καημένος. Έτσι και με πάρε χαμπάρι ο Δίας κάηκα. Πού να είναι άραγε ο Χριστέτερος? Εγώ είμαι. Εσύ ποιος είσαι? Και γιατί σε κουκουλάς αν έτσι παράθεμα? Γιατί να σε παρακαλώ μήπως με παρακολουθεί κανένας θεός? Δεν βλέπω κανέναν. Ποια είναι καμένα? Δεν βλέπω κανέναν, λέω. Α, και δεν μου λες τι ώρα είναι? Είχα μετά το απόγευμα. Ποιος είσαι, θα μου πεις? Πήγε κιόλας 3. Βρε, τι έπαθα, κουφάλογο είναι. Τι έμαθες, ότι με κυνηγάει ο Δίας? Βρε, ξεκουκουλώσου να σε δω και να μ' ακούσεις. Όχι, δεν σε παρακολουθεί κανείς. Τότε βγαίνω. Ο Προμηθέας. Μην λες ονόματα. Α, ναι, ξέχασα ότι κρύβεσαι. Κράτα μου την ομπρέλα. Μα δεν βρέχει. Βρε κράτατε που σου λέω, βάλτε πάνω από το κεφάλι να με βλέπω Δίας. Έτα. Λοιπόν, τι? Έχω σπουδαία νέα, το ονείρτε σας πιστεύετε το Δία. Πόσα μπορεί να του βάλω, 5-6? Μιλάω σοβαρά. Από τη στιγμή που φτιάξατε τη χώρα του Τιτόπουλων, την όμορφη νεφελοκοκυγία, πάει ο Δίας και 12 θεοί του Ολύμπου καταστράφηκαν. Τι μου λες? Ναι, γιατί έτσι που κλείσαν τα σύνορα με το ψηλό σας τείχος, οι μυρωδιές που θυσιάζουν οι άνθρωποι από τα ψητά δεν φτάνουν στους θεούς. Και όχι μόνο αυτό. Αλλά και τι άλλο? Το Δία το πιέζουν από πάνω οι βάρβαροι θεοί. Ποιοι είναι πάλι αυτοί? Θεοί πρωτόγονοι, αμορφωτοί, απολύτιστοι και καθυστερημένοι. Ζουν πιο ψηλά από το Δία και όλο περνά τα
πράσινο και κάνουν φασαρίες. Ως έχουν και οι θεοί προβλήματα στα βόρεια σύνορά τους, Και πώς λένε αυτούς? Τριφαλούς. Αυτοί τον πιέζουν από πάνω. Και εσείς από εδώ